Γεια σας παιδιά, Mintcook Troll Team εδώ πέρα. Αυτό θα είναι το πρώτο gaming βίντεο. Θα παίξουμε GTA Online. Η ποιότητα θα γίνει καλύτερη, καθώς και τη βάση θα λίγο να τη φτιάξω, γιατί το τραβάω με κάμερα. Θα το κάνω editing με Photoshop ή πολλές φορές με Photoscale. Γενικά το πρώτο βίντεο μέχρι να συγχρονιστώ λίγο θα είναι πρόχειρα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, για όσους από εσάς θέλουν να κάνουν βίντεο, με broadcast και τέτοια δεν ξέρω καλά, αλλά ξέρω για να κάνετε βίντεο μπορείτε με κάμερα να πάτε στο audio device και να το γυρίσετε στο output device system. Τώρα βλέπετε ότι με ακούτε. Μ' ακούτε να βλέπετε τηλεόραση. Ωραία. Τώρα θα ακούτε και τους άλλους αν μιλάει κάποιος. Δεν θα υπάρχει εκεί πρόβλημα. Έτσι λύσουμε το πρώτο βασικό θέμα. Τώρα, μην έχετε το άγχος άμα θα ακούγεται και αυτά άμα κάνετε broadcast, όπως είχα εγώ. Αλλά τελικά κάνανε ένα broadcast, είναι μεγάλη ιστορία. Δεν θα υπάρχει κανένα τέτοιο πρόβλημα. Ωραία, μου λαγκάρει λίγο το game. Γενικά η Rockstar τώρα τελευταία μου λαγκάρει. Είναι από το νέο update, από το τελευταίο που το έριξε, Last Standing, αυτά τα ρούχα. Ήταν σετάκι με αυτά εδώ το κράνος, όπου όπως μπορείτε να δείτε και εδώ είναι bullet shot. Έτσι δεν μπορεί καμία σφαίρα να σου πετύχει έτσι. Με συγχωρείτε για μια λιγάκι παιδιά. Εντάξει. Ωραία. Τι άλλο ήθελα να σας δείξω. Ναι. Θα κάνω και ένα 2J parody. Ελπίζω να αρέσει και στον ίδιο. Θα σου το στείλω. Το μέρος που θα χρησιμοποιήσω είναι στούντιο και γενικά θα παίζει το όλο σκηνικό θα είναι εδώ. Θα κάνω το βλάκα. Χάρτης GTA. Ωραία, τι άλλο. Τώρα, για όσους από εσάς θέλουν εύκολο τρόπο να βγάζουν RPs, πάτε εδώ, πάτε να κάνετε μπάνιο. Μόνο στο σπίτι σας πιάνει αυτό. Και καθώς αρχίζετε να κάνετε μπάνιο, βλέπετε εκεί κάτω που λέει singing. Φυσικά δεν το βλέπετε γιατί το τραβάω από βίντεο. Θα δείτε μια ράμπα να λέει singing και όταν γεμίζει αυτήν η ραμπούλα θα σας δίνει κάπως RPs. Έτσι βγάζετε εύκολα RPs. Τώρα, money glitch δεν ξέρω γιατί ένα που ήξερα το ακύρωσαν. Αυτό που ξέρω είναι ότι η μηχανή που βρίσκεται για κάποιο λόγο που είναι δικιά μου και βρίσκεται έξω από το σπίτι μου, δεν ξέρω για ποιο λόγο, είναι από τις πιο γρήγορες. Αξίζει τρελά να την πάρετε. Τα ρούχα αυτά τα συγκεκριμένα τα φοράω γιατί είναι ψιλοβούλησα. Το BMX Troll. Sorry παιδιά, μιλάει και μου πως υπάρχει η μηχανή. Από ό,τι φάνηκε το BMX. Περιμένετε ένα λεπτάκι. Ωραία, καθώς μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, αυτό εδώ το αμάξι λέγεται Sultan. Είναι σπάνιο αμάξι.
Δεν μπορείτε να το βρείτε εύκολα στο ίντερνετ, δεν το βρίσκετε βασικά. Και στις περιοχές που εκτείνονται από κάπου εδώ πέρα, στην πόλη εδώ στην έρημο, ως το πολύ ως εδώ άμα το βρείτε κάπου. Σε μια τέτοια περιοχή εκτείνεται το συγκεκριμένο αμάξι. Αυτό είναι πολύ καλό στο drift. Και είναι ωραίο αμαξάκι. Και παρόλο που φτιάχνετε αρκετά γρήγορα, όταν καταστρέφετε με 150 ευρώ μπορείτε να το πάρετε πίσω. Εντάξει. Αυτή εδώ είναι η πιο γρήγορη μηχανή που υπάρχει πλέον στο GTA. Βρίσκονται και τέλεια σούζα. Ωραία, όπα, πού πήγε η μηχανή? Για κάποιο λόγο εξαφανίστηκε. Α, ναι, τώρα κατάλαβα. Ωραίο κολπάκι αυτό. Όπως είδα να σούζα, άμα το παρατηρήσετε στο τέλος, έπεσε ο παίκτης μου. Έτσι βγήκε έξω ολοχωρής η μηχανή. Ωραία. Παραμένουν άλλα 2 λεπτάκια πάνω κάτω θα κάνω το βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει γενικά το GTA. Όσοι από εσάς θέλετε να σας βοηθήσω οτιδήποτε, μπορείτε να μου γράψετε στα comment ή μπορεί να δώσω, βασικά ναι, θα σας δώσω τη σελίδα μου στο Facebook, όσοι θέλετε να με κάνετε add και να μου στείλετε και ερωτήσεις σας. Όπως βλέπετε εδώ η μηχανή πάει πολύ γρήγορα. Δεν έχει πιάσει ακόμα κόρυφη, απλά γιατί είναι εγώ σκεφτός ασχολείται έτσι. Και braking, είδατε πόσο εύκολα δεν το σηκώνει. Ελπίζω να σας άρεσε παιδιά, ήταν το πρώτο μου βίντεο. Κάντε subscribe, άμα σας άρεσε κάντε like. Και γράψτε στο τι άλλο θέλετε να με βάλετε να κάνω σχετικά με το GTA. Ή άμα θέλετε να κάνω cover κάποια από τα παιχνίδια God of War, WWE 13 ή 12, Revolution 14, 13 ή 12, το Sprint το 4, Grand Theft Auto ID. Αυτά βασικά μπορώ να κάνω cover. Μπορεί σε λίγο καιρό να κάνω και τον Destiny. Ελπίζω να σας άρεσε παιδιά. Αυτά για σήμερα.